Φέτος στην έκθεση έχουμε έρθει να παρουσιάσουμε όλα μας τα προϊόντα και τα προϊόντα τα οποία έχουν να κάνουν με το retail, με την οικογένεια Χριστοδούλου, αλλά και τα προϊόντα τα οποία δίνουμε ως πρώτη ύλη σαν βάσεις χυμών και φυσικούς χυμούς σε όλο τον κόσμο. Είμαστε πάρα πολλά χρόνια όπου εξάγουμε όλα αυτά τα προϊόντα. Οι εξαγωγές μας φτάνουν περίπου το 80% του συνολικού μας τζίρου και προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να μπούμε σε όσες πιο πολλές χώρες μπορούμε, έτσι ώστε να έχουμε μία διασπορά και του ρίσκου, αλλά σίγουρα να μπορούμε να πηγαίνουμε και σε περιοχές οι οποίες θα μας δώσουν κάποιο αβαντάζ και στην τιμή και στην κερδοφορία μας. Σίγουρα θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό για μια εταιρεία να εξάγει πολλά προϊόντα, να είναι υγιής, γιατί αν δεν υπάρχουν υγιείς εταιρείες δεν προχωράνε, δεν πάνε μπροστά, κλείνουν δυστυχώς, και επειδή ζούμε σε ένα τρομερά ανταγωνιστικό περιβάλλον, προσπαθούμε να έχουμε συνέχεια νέες αγορές, νέα μέρη, έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο αποτύπωμα να αφήσουμε πάνω στις εξαγωγές μας. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια τεράστια τάση προς την υγιεινή διατροφή, την οποία και εμείς και ως οικογένεια Χριστοδούλου, αλλά και ως όμιλος CHB υποστηρίζουμε. Δίνουμε τα προϊόντα της ελληνικής γης, τους θησαυρούς της ελληνικής γης σε όλο τον κόσμο, σε 89 χώρες, και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να κάνουμε την Ελλάδα διάσημη.